θέλω να το εξηγήσω. Είπατε φεύγουν Εμείς τα θα παιδιά έχουμε μας. το πρόγραμμα του ελληνικού λαού. Εντάξει, φεύγουν τα παιδιά μας στο εξωτερικό. Και η γενιά G. Ποιος θα διώξει? Και η γενιά G. Είναι κάτι που το θέτουν πάρα πολύ στις συγκεντρώσεις που πηγαίνουν. Και πάντα κάνουν το ίδιο ερώτημα. Φεύγουν τα παιδιά μας. Πράγματι δυστυχώς. Σε ποιες χώρες, ρωτάω, φύγαν τα παιδιά σας, διάφορους γονείς? Μου λένε τη Γερμανία, τον Καναδά, την Αυστραλία, την Αμερική, την Αγγλία. Λέω, ξέρετε κανένα παιδί που να έφυγε να βρει δουλειά στη Βενεζουέλα? Γελάνε. Ξέρετε κανένα παιδί που να. Απάντηση, κύριε Γεωργιάδη. Φυσικά και είναι απάντηση. Γιατί το μνημόνιο, το πρόγραμμα, αυτό που είπε η Άκη Κασμάτη, ότι θέλει να μετατρέψει την οικονομία μας σε ένα νεοφιλελεύθερο μοντέλο, είναι ένα πρόγραμμα, εδώ έχει δίκιο. Είναι ένα πρόγραμμα κοινωνικού και οικονομικού μετασχηματισμού. Τι θέλει να κάνει? Κανιβαλισμού είναι, όχι σχηματισμού. Θέλει να μετατρέψει μια παλαιά οικονομία σοβιετικού τύπου. Θέλετε να είστε με τον Ηρώδη? Ας είστε με τον Ηρώδη, εντάξει. Εμείς δεν είμαστε. Έχω όριες ανοησίες που αντέχω. Λοιπόν, γιατί είναι ανοησίες, κύριε Γεωργιάδη? Σας λέω, αυξήθηκε η παιδική θνησιμότητα. Είναι λογικό για εσάς, κυρία μου, που ήσασταν με τον Γιώργο Παπανδρέου και τρέχατε πίσω από τον Γιώργο Παπανδρέου το 2009, να έρχεστε το 2014-2015 ο ΣΥΡΙΖΑ με τα ίδια. Μας καταστρέψατε το 9 με τον Γιώργο, πάτε πάλι να πάρετε το λαιμό σας. Έχετε προσχωρήσει στον τόπο του Παπανδρέου από όλοι ανεξαιρέτως διεκδικείτε την βαθμότητα του μνημονίου. Ποιος αν έχουμε 10 λεπτά θα μας δώσετε 3 λεπτά. Παρακαλώ, θα μιλήσουμε όλοι. Με πολιτισμό να ολοκληρώσουμε. Το μνημόνιο, το πρόγραμμα λοιπόν, είναι μια μεγάλη προσπάθεια για να μετασχηματίσουμε την οικονομία μας σε μια φιλελεύθερο τύπου οικονομία. Να κάνουμε, λέει, την ελληνική οικονομία παρόμοια με της Γερμανίας, του Καναδά, της Αυστραλίας. Ώστε όχι μόνο να μην φεύγουν τα παιδιά μας για να πηγαίνουν εκεί, αλλά τραβάμε και τα παιδιά των άλλων εδώ. Όσοι ψηφίζουν ΣΥΡΙΖΑ, απ' τη μια διαμαρτύρονται γιατί τα παιδιά μας πάνε στην Αμερική και στην Αυστραλία, και απ' την άλλη θέλουν να μετατρέψουν την Ελλάδα σε Βενεζουέλα. Πρόκειται περί παράνοιας. Και μην μου λέτε γιατί λέω για τη Βενεζουέλα, γιατί η χώρα πρότυπο του Αλέξη Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ ήταν η Βενεζουέλα. Εκεί πήγε η κυρία Δούρου και ο ήσυχος. Εκεί μας έλεγε επί χρόνια ο κύριος Τσίπρας ότι είναι το πρότυπο που να ακολουθήσουμε, το λατινικό λεγόμενο πρότυπο. Όλες λοιπόν οι μεταρρυθμίσεις που λέει η κυρία Κασμάτη να σταματήσουν είναι για να μας κάνουν Βενεζουέλα. Και δίνω τελευταίο παράδειγμα. Βγαίνει προχθές η υπεύθυνη παιδείας του ΣΥΡΙΖΑ και τι λέει? Μόλις πάρουν εξουσία, θα καταργήσουν τον νόμο Διαμαντοπούλου στα πανεπιστήμια, να ξαναγίνει το ανοιχτό που ήταν. Εννοείται. Θα ξαναεγγράψουν τους αιώνιους φοιτητές που δεν γράψουν στα πανεπιστήμια. Θα καταργήσουν τον ΑΣΕΠ για να προσλαμβάνουν χωρίς ΑΣΕΠ. Τι να πω, όποιος θέλει, παιδιά, να τους ψηφίσει, ας τους ψηφίσει. Αλλά μην κλεγόμαστε την άλλη μέρα πάλι.